Έφτασε λοιπόν στα χέρια μας η νέα οθόνη της ViewSonic VP2768A. Μια οθόνη Quad HD 27 inch με επικυρωμένη από την Pantone χρωματική κάλυψη 100% sRGB που παρέχει τυποποιημένη χρωματική ακρίβεια ζωτική σημασίας για επαγγελματικές εφαρμογές. Με κομψή σχεδίαση, χωρίς πλαίσιο και πίνακα IPS super clear από άκρη σ' άκρη, θεωρείται ιδανική για δημιουργία περιεχομένου και επαγγελματικούς σταθμούς εργασίας. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Γκουτζουρής και θα προσπαθήσω να σας βοηθήσω να κατανοήσετε τα χαρακτηριστικά και τη χρησιμότητα αυτής της οθόνης σύμφωνα με το τι πιστεύω εγώ, βασιζόμενος στην εμπειρία χρήσης, τις δυνατότητες και τις μετρήσεις. Ανοίγοντας τη συσκευασία, ανακαλύψαμε ότι το μόνο εργαλείο που θα χρειαστούμε είναι ήδη ενσωματωμένο στη βάση της οθόνης. Η συνδεσιμότητα USB-C συμβάλλει στην απλοποίηση του χώρου εργασίας παρέχοντας ήχο, βίντεο δεδομένα και έως 90W παροχής ενέργειας μέσω ενός μόνο καλωδίου. Οι οθόνες VP2768A καλύπτουν κατά 100% το χρωματικό χώρο sRGB, ενώ για να εξασφαλιστεί ακριβές ομοιόμορφο χρώμα, η οθόνη είναι εργοστασιακά βαθμονομημένη για να προσφέρει τιμή ΔΕ μικρότερη του 2. Τιμή κατά την οποία οι αποκλίσεις στην ακρίβεια των χρωμάτων δεν είναι ορατές δια γυμνού οφθαλμού. Το ΔΕ μετράει το μέγεθος της αλλαγής στην οπτική αντίληψη δύο χρωμάτων. Αυτή η μέτρηση παρέχει πολύτιμες πληροφορίες για το πόσο ακριβές είναι το χρώμα μιας οθόνης. Ο μέσος άνθρωπος δεν θα παρατηρήσει ένα σφάλμα ΔΕ που είναι μικρότερο από 3. Ωστόσο, ένα εκπαιδευμένο μάτι μπορεί να δει λάθη σε τιμές έως και του 1, ενώ τα σφάλματα λιγότερο από 1 θεωρούνται συνήθως ανεπαίσθητα. Χαμηλές τιμές ΔΕ σημαίνουν ακριβέστερη ανίχνευση γκρι κλίμακας και χρώματος. Η ακριβής αναπαραγωγή χρωμάτων σε μία οθόνη είναι ιδιαίτερα απαραίτητη για τους δημιουργικούς επαγγελματίες, οι οποίοι πρέπει να διασφαλίσουν ότι τα χρώματα που βλέπουν στην οθόνη τους είναι όσο το δυνατόν πιο κοντά στην πραγματικότητα. Κάθε μοντέλο συμπεριλαμβάνει στη συσκευασία του ατομική πιστοποίηση, η οποία αναφέρει τις τιμές που προκύπτουν από το εργοστασιακό calibration σύμφωνα με τις προδιαγραφές REC 709 και SMPTEC. Η τιμή της οθόνης που έχουμε στα χέρια μας με τα βίας αγγίζει το 0,5 στο χρωματοχώρο sRGB. Χάρη στην υποστήριξη 3D LUT 14-bit, δημιουργεί μια ομαλή παλέτα 4,39 τρισεκατομμυρίων χρωμάτων που μεταφράζεται στο ότι μπορεί να απεικονίσει με μεγαλύτερη πιστότητα λεπτές χρωματικές διαβαθμίσεις. Για τους επαγγελματίες του βίντεο, το πρότυπο REC 709 θα ακούγεται γνώριμο, δεδομένου ότι τυποποιεί την κωδικοποίηση εικόνας και τα χαρακτηριστικά σήματος της τηλεόρασης υψηλής ευκρίνειας. Το Quad High Definition είναι ένα πρότυπο ανάλυσης για οθόνες προηγμένης τεχνολογίας, τηλεοράσεις και κινητές συσκευές και ορίζεται ως 2560x1440 εικονοστοιχεία, τα γνωστά σε όλους μας pixel. Οι επαγγελματίες του βίντεο αναγνωρίζουν επίσης την ανάλυση 2,5K με 16:9 πλευρικό λόγο. Θεωρώ ότι στις 27 ίντσες είναι η ιδανική ανάλυση. Στα πλαίσια της χρωματικής διαβάθμισης, το εκπληκτικό που προσφέρει αυτή η οθόνη είναι η προσαρμογή των χρωμάτων της τόσο σε ένα περιβάλλον προσομοίωσης αλλά και με φίλτρο χρώματος για ανθρώπους με μερική αχρωματοψία. Με την υποστήριξη και δοκιμές από τον TUV, η ViewSonic έχει αναπτύξει και επανεξετάσει κριτήρια σε ό,τι αφορά τις λειτουργίες μερικής αχρωματοψίας για το VP2768A. Οι δημιουργοί μπορούν να ενεργοποιήσουν τη λειτουργία προσομοίωση για να επιθεωρήσουν τα σχέδιά τους και να υπαλληθεύσουν ότι είναι προσβάσιμα σε ανθρώπους με μερική αχρωματοψία. Οι χρήστες που έχουν αχρωματοψία μπορούν να ενεργοποιήσουν τη λειτουργία φίλτρο χρώματος για να δουν καλύτερα τις λεπτομέρειες στην οθόνη. Διαθέτει επίσης τεχνολογίες φίλτρου flicker free και blue light filter για την καταπολέμηση της κόπωσης των ματιών σε παρατεταμένες περιόδους προβολής. Παρέχει μια πλήρη γκάμα ρυθμίσεων περιστροφής, κλίσης και ύψους που επιτρέπουν τη ρύθμιση του ύψους της οθόνης σε εύρος 13 εκατοστών. Την κλίση της από -5 έως 21 μοίρες μπορεί να περιστραφεί στον οριζόντιο άξονα κατά 120 μοίρες ή στον κάθετο κατά 90. Ενώ οι φωτογραφίες προσαρμόζονται αυτόματα στον προσανατολισμό της οθόνης. Στις επιλογές συνδεσιμότητας βρίσκουμε δύο εισόδους HDMI, μία είσοδο και μία έξοδο DisplayPort, μία upstream υποδοχή USB 3.2 τύπου B,
2 downstream υποδοχές USB κλασικές τύπου Α, μία upstream υποδοχή USB 3.2 τύπου C και μία έξοδο ήχου 3,5 mm. Δοκιμάσαμε την οθόνη με τις αγαπημένες μας εφαρμογές χρωματικής διαβάθμισης και μείναμε απόλυτα ικανοποιημένοι. Θα έχετε καταλάβει ότι δεν μιλάμε για παιχνίδι, αλλά σίγουρα δεν απευθυνόμαστε και σε παιχνιδιάριδες. Κατά τη γνώμη μου, αποτελεί εξαιρετική οικονομοτεχνική λύση για τον επαγγελματία εικόνας. Είμαι ο Γιάννης Μπουτζουρής για το περιοδικό Φωτογράφος. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.